σου αρέσει η πόλη σου? Η πόλη μου, ναι, μου αρέσει. Είναι λογικό βέβαια, εφόσον γεννήθηκα και μεγάλωσα εδώ. Τώρα έχω δεθεί δηλαδή συναισθηματικά με την Τρίπολη. Η πλατεία από όλες τις άλλες είναι σίγουρα η Πετρινού. Έχει τα περισσότερα μαγαζιά, τον περισσότερο κόσμο και γενικά μου αρέσει να είμαι εκεί. Η αγαπημένη πλατεία είναι η πλατεία Πετρινού, γιατί έχει πολύ ωραίες καφετέριες, κάθε βράδυ γεμίζει από κόσμο, όμορφο κόσμο, παιδιά με ποδήλατα, φωνάζουν, τρέχουν από εδώ, από εκεί και γενικά μου αρέσει το κλίμα της. Συστήνω να έρθετε όσοι θέλετε στην πόλη μας, γιατί υπάρχουν πολύ ωραία πάρκα, όμορφα μουσεία και γενικά οι άνθρωποι είναι πολύ φιλόξενοι. Πιστεύεις ότι η πόλη μας είναι ιδανική για την νεολαία? Έχει να κάνει πολλές δραστηριότητες? Δεν θα το έλεγα, δεν έχει και τόσες πολλές δραστηριότητες, άμα εξαιρέσουμε το στάδιο βέβαια που έχουμε. Αυτό που μπορεί να κάνει κανένας πολύ καλά στην πόλη μας είναι να πιει καφέ, επειδή έχουμε πάρα πολύ καλές καφετέριες. Οι άνθρωποι κάνουν την πόλη και όχι η πόλη τους ανθρώπους. Γεννήθηκες εδώ στη Τρίπολη? Όχι, γεννήθηκα στο Σικάγο, στο Park Ridge. Η Τρίπολη σου αρέσει σαν πόλη? Είναι πολύ ωραία, μου αρέσει πάρα πολύ. Την αγαπώ παρόλα τα μειονεκτήματά της. Προτιμάς περισσότερο την Αμερική ή την Ελλάδα? Δεν μπορώ να πω ότι προτιμάω κάποια καλύτερα. Επειδή και οι δύο έχουν τα καλά τους και τα αρνητικά τους. Δηλαδή, θεωρώ ότι είναι δύσκολο να επιλέξω κάτι. Υπάρχουν πολλά κοινωνικά ζητήματα τα οποία απασχολούν τους νέους. Κάποια από αυτά μπορεί να είναι είτε η παιδεία, δηλαδή η καλύτερη εκπαίδευση που μπορεί να προσφερθεί, η οποία δεν υπάρχει όμως, αλλά και εκτός από τα εκπαιδευτικά ζητήματα υπάρχουν άλλα ζητήματα τα οποία αφορούν όλη την κοινωνία. Για παράδειγμα, εγκληματικότητα, βία, ρατσισμός και πολλά άλλα. Γενικά, ό,τι απασχολεί όλο τον κόσμο, απασχολεί και τους νέους. Θέλεις να ασχοληθείς? Δεν έχω αποφασίσει ακόμα. Κλείνω προς τις θετικές σπουδές, δηλαδή μαθηματικά, φυσική, χημεία. Θεωρείς πως στην Ελλάδα υπάρχει μέλλον? Θα ήθελες να δουλέψεις δηλαδή εδώ ή θα ήθελες να πας κάπου στο εξωτερικό? Θα ήθελα πάρα πολύ να δουλέψω στη χώρα μου, να προσφέρω δηλαδή στην κοινωνία, της χώρας μου βέβαια. Αλλά αν δω ότι δεν υπάρχει άλλη λύση, η μόνη λύση που θα προκύψει θα είναι να φύγω στο εξωτερικό. Έχει κάποια χώρα που θα ήθελες να σπουδάσεις? Δεν έχω κάποια συγκεκριμένη χώρα στο μυαλό μου. Βέβαια μου αρέσει πάρα πολύ η Αγγλία ή η Γερμανία, αλλά ακόμα δεν ξέρω. Μου αρέσει η Αμερική βέβαια σαν χώρα, αλλά πιστεύω λόγω της απόστασης είναι λίγο μακριά. Και δεν ξέρω, ο πολιτισμός της Αγγλίας και της Γερμανίας με τραβάει λίγο περισσότερο, γι' αυτό ίσως. Θα θέλαμε να μας πεις, Ντέμι, πώς κατέληξες στην Αμερική? Ο παππούς μου από την πλευρά του πατέρα μου κατέληξε στην Αμερική από τα 17 του. Τον στείλανε εκεί για να δουλέψει. Ήταν από την Τρίπολη ουσιαστικά. Και μετά γνώρισε εκεί τη γιαγιά μου και κάνανε οικογένεια. Και η μητέρα μου ουσιαστικά πήγε εκεί για σπουδές. Και γνώρισε τον πατέρα μου και έτσι καταλήξαμε εκεί. Θέλεις να μας πεις τα μειονεκτήματα που έχει η Αμερική?
Πολλά μειονεκτήματα είναι ότι δεν είναι τόσο δεμένες οι οικογένειες, επειδή έχουν περισσότερη αυτονομία τα παιδιά και αυτό προκαλεί μια απομάκρυνση από τη βασική οικογένεια που γνωρίζουμε στην Ελλάδα. Θα ήθελα να σπουδάσω ή στρατιωτικές σχολές ή αστυνομία ή πυροσβεστική ίσως. Γενικά σε αυτούς τους κλάδους πάνω κάτω. Μετά τις σπουδές σου θα ήθελες να εξασκείς το επάγγελμά σου εδώ στην Ελλάδα ή σε κάποια άλλη πόλη, χώρα του εξωτερικού? Εάν δεν βρω δουλειά στην Ελλάδα, αναγκαστικά μεταναστεύσω κι εγώ, όπως και πολλοί άλλοι νέοι που έχουν φύγει εδώ και τόσα χρόνια. Αυτό με λείπει πολύ, αλλά αναγκαστικά για να ζήσω πρέπει να φύγω. Έχεις κάποια χώρα στο μυαλό σου, Νίκο? Ναι, έχω. Αυτή η χώρα που είναι στο μυαλό μου είναι η Γερμανία ή η Αγγλία. Και γιατί έχεις επιλέξει αυτές τις χώρες, λόγω της οικονομικής σου ανάπτυξης? Και γι' αυτό, αλλά έχω ακούσει πως οι άνθρωποι εκεί είναι πολύ καλοί και πολύ φιλόξενοι. Θέλεις να μείνεις στη Τρίπολη αν έβρισκες δουλειά, έτσι? Φυσικά, γιατί εδώ έχω μεγαλώσει και δεν μπορώ να αφήσω έτσι απλά την πόλη μου. Κιλέ, ποια είναι τα χόμπι σου? Μου αρέσει πολύ όταν έχω βέβαια ελεύθερο χρόνο να ακούω μουσική, παράγω μουσική κιόλας, μου αρέσει πολύ, με χαλαρώνει. Είσαι DJ? Ναι. Εκτός από αυτό παίζω τένις. Τα χόμπι είναι να παίζω μπάσκετ, αλλά και να ακούω μουσική περισσότερο. Τη μουσική που αγαπώ είναι του φίλου μου του Άγγελου. Τα χόμπι στην Αμερική των παιδιών είναι πολύ πιο ελεύθερα. Δηλαδή, ουσιαστικά έχουν ελεύθερο χρόνο, μπορούν να τα κάνουν και στο σχολείο, αν τους αρέσει η ζωγραφική, μπορούν να επιλέγουν το τι θέλουν να κάνουν. Ενώ εδώ στην Ελλάδα είμαστε πολύ πιεσμένοι από τα μαθήματα, τα φροντιστήρια και έτσι δεν υπάρχει χρόνος ουσιαστικά για χόμπι. Ουσιαστικά δηλαδή στην Αμερική δεν υπάρχουν φροντιστήρια για τα μαθήματα που κάνετε και στο σχολείο σας? Όχι, μόνο αν κάποιος θέλει να επιλέξει μουσική, αν και πάλι αυτά μπορεί να τα κάνει και στο σχολείο. Οι ώρες του σχολείου στην Αμερική είναι οι ίδιες με την Ελλάδα? Οι ώρες, ναι, είναι ίδιες. Κάνετε κάτι διαφορετικό, π.χ. στα μαθήματα? Έχουμε λιγότερα μαθήματα και μπορούμε να επιλέξουμε το τι θα κάνουμε και ασχολούμαστε πάρα πολύ και με τα αθλήματα. Δηλαδή με τι αθλήματα ασχολείστε? Βόλεϊ, μπάσκετ, ποδόσφαιρο, χόκεϊ. Γενικά ένας μαθητής μπορεί να επιλέξει ό,τι θέλει. Η αγορά εργασίας είναι συνδεδεμένη με το εκπαιδευτικό σύστημα? Ναι, είναι. Εδώ στην Ελλάδα μπορεί να μαθαίνουμε περισσότερα στα μαθήματα και όλα αυτά, αλλά μετά δεν έχουμε επαγγελματικές ευκαιρίες. Ενώ στην Αμερική, παρόλο αυτά που μαθαίνουμε λιγότερα εν μέρη, δηλαδή έχουμε περισσότερο ελεύθερο χρόνο και αυτά, μετά ανοίγονται οι οριζοντές μας και μπορούμε να έχουμε περισσότερες επαγγελματικές ευκαιρίες. Άρα δηλαδή μας λες ότι θα ήθελες να σπουδάσεις στην Αμερική? Ναι, θα ήθελα. Πιστεύεις ότι είναι εύκολο κάποιος που ζει εδώ στην Ελλάδα να πάει κάπου στο εξωτερικό, είτε για σπουδές είτε για να μείνει? Δυστυχώς δεν είναι εύκολο, διότι αν δεν έχουμε κάποιο συγγενή ή κάποιο γνωστό για να έχει την υπηκότητα εκεί, δεν είναι εύκολο να πάει κανείς. Σου λείπει η Αμερική, Ντέμι? Μου λείπει η Αμερική, μου λείπει το σχολείο και που μπορούσαμε να είμαστε σε περισσότερα αθλήματα και αυτά, αλλά μπορώ να πω ότι μου αρέσει πάρα πολύ η Ελλάδα. Και όχι μόνο από εκπαιδευτική άποψη, δηλαδή σίγουρα όχι, αλλά έχει πολλά ωραία άλλα χαρίσματα η Ελλάδα. Η παιδική ζωή στην Αμερική είναι σίγουρα πολύ πιο διαφορετική. Ουσιαστικά οι έφηβοι πρέπει να γυρίζουν από νωρίς στο σπίτι, δεν έχουν τόσα πολλά πράγματα να κάνουν. Εδώ στην Ελλάδα θα πεις, θα βγω έξω με τους φίλους μου να πιω έναν καφέ. Ενώ στην Αμερική δεν μπορεί, σε πολυκαταστήματα θα πας, δεν μπορείς να επιλέξεις το τι θα κάνεις τόσο εύκολα. Φαντάζεσαι τη ζωή σου σε 10 χρόνια από τώρα? Δεν είμαι σίγουρος αν μπορώ ακριβώς να τη φανταστώ. Θεωρώ πως θα έχω τελειώσει τις σπουδές μου, ίσως και κάποιο μεταπτυχιακό. Τώρα για επαγγελματική αποκατάσταση δεν ξέρω, γιατί δεν είναι γνωστή η γνώριμη η οικονομική κατάσταση της χώρας ή η επαγγελματική αποκατάσταση που θα μπορούσα να έχω σε 10 χρόνια.
Σίγουρα πάντως θα προσπαθήσω όσο περισσότερο μπορώ για να έχω μια δουλειά. Δεν μπορώ να φανταστώ τη ζωή μου σε 10 χρόνια, γιατί ο άνθρωπος συνέχεια αλλάζει και Οι καταστάσεις αλλάζουν. οι καταστάσεις και οι οικονομικές καταστάσεις κυρίως αλλάζουν. Θέλω να ελπίζω βασικά, γιατί σε αυτή τη χώρα, λυπάμαι που το λέω, πάμε από το κακό στο χειρότερο και έχω απελπιστεί ιδιαιτέρως. Ντέμι, τι θα ήθελες να σπουδάσεις? Θα ήθελα να σπουδάσω ιατρική. Σκέφτεσαι να τη σπουδάσεις εδώ στην Ελλάδα ή να φύγεις κάπου στο εξωτερικό? Θα ήθελα στο εξωτερικό, γιατί πιστεύω ότι θα έχω περισσότερες ευκαιρίες. Πώς σκέφτεσαι τον εαυτό σου σε 10 χρόνια? Θέλω να πιστεύω ότι θα έχω επιτύχει στο επάγγελμα που θέλω να ακολουθήσω, λογικά την ιατρική, και ότι δεν θα αγχώνομαι για το αύριο αν θα έχω δουλειά ή όχι. Σκέφτομαι να γίνω αισθητικός. Πιστεύεις ότι έχει προοπτικές αυτό το επάγγελμα στην Ελλάδα? Πιστεύω ότι γενικά αυτό το επάγγελμα έχει προοπτική οπουδήποτε και αν το κάνεις, γιατί στη σημερινή εποχή πιστεύω ότι η κάθε γυναίκα θέλει να είναι περιποιημένη.